Μιχάλης Ιγανίδης έγραψε το επόμενο τραγούδι, τους στίχους και τη μουσική. Όσο θα φροντίζω την κόμωση να σας πω και την ιστορία. Λοιπόν, ναι, στη Θεσσαλονίκη μια φορά πριν από χρόνια με πήρε τηλέφωνο, μου λέει ρε εσύ δεν έρχεσαι από το σπίτι, έχω γράψει ένα τραγούδι. Αλλά δεν ξέρω, δεν είναι πολύ καλό. Εγώ δεν έδωσα σημασία σε όλα αυτά γιατί τέτοια λέμε εμείς όταν γράφουμε τραγούδια. Και πήγα. Αλλά συνέχισε αυτό στον πρόλογο λέγοντάς μου ότι δεν ξέρω και είναι περίεργο και τι είναι και μελό. Αλλά τι να το κάνω, πώς να το αντιμετώπιζα αφού είναι ιστορία τέτοια. Λέω ποια είναι η ιστορία Μιχάλη. Μου λέει κοίταξε να δεις, είναι ένας γιατρός στην Καρδίτσα ο οποίος αγαπάει μια κοπέλα και ετοιμάζεται να φύγει από το σπίτι του να πάει στο δικό της για να τη συναντήσει, αλλά την ώρα που φεύγει χτυπάει το τηλέφωνο και είναι ένας ασθενής που του λέει γιατρέ αν μπορείς σε παρακαλώ παίρνα λίγο από το σπίτι γιατί έχω ένα θέμα και αυτός βέβαια λέει βεβαίως θέτει το καθήκον πάνω από την ευχαρίστηση και ξεκινάει για να πάει στο σπίτι του ασθενούς, του αρρώστου, γιατί οι γιατροί τους ασθενείς τους λένε άρρωστους. Σπουδάζουν πολλά χρόνια και αποκτούν καλούς τρόπους γι' αυτό. Λοιπόν, πηγαίνοντας όμως για το σπίτι του ανθρώπου, τα φέρνει έτσι τύχη και περνάει έξω από το σπίτι της κοπέλας και λέει δεν σταματάω μια στιγμή τώρα, αφού περνάω να της πω ότι πάω για λίγο και σε 20 λεπτά θα γυρίσω, να της δώσω και ένα φιλί, αλλά δεν βρίσκει να παρκάρει και διπλοπαρκάρει. Κατεβαίνει, μπαίνει στην πολυκατοικία, μέχρι όμως να ανέβει στο διαμέρισμα της κοπελιάς, ακούει τον άλλον που είναι κλεισμένος από μέσα και κορνάρει, θέλει να βγει και αναγκάζεται να κατέβει ώστε να μετακινήσει το αυτοκίνητο προκειμένου να φύγει και ο άλλος που είναι κλεισμένος από μέσα. Λέω ναι, μου λέει αυτή είναι η υπόθεση του τραγουδιού και επειδή είναι μελό η ιστορία, σε παρακαλώ να το τραγουδήσεις και με τον αντίστοιχο τρόπο. Έβαλα και εγώ τα δυνατά μου να το τραγουδήσω όσο πιο μελό γίνεται. Δεν χρειάστηκε μεγάλη προσπάθεια, το έχω το θέμα. Και το ηχογραφήσαμε εκεί στο σπίτι του, στο στούντιο του Νίκου του Παπάζογλου, στο στούντιο Αγροτικών στη Θεσσαλονίκη, το τραγούδι. Κυκλοφόρησε και υπήρχε το περιοδικό Δίφωνο, όπου γίνονταν και κριτικές δίσκων και έγραψε κριτική ο Γιώργος Παπαδάκης για το δίσκο, όπου εκθίαζε την όλη υπόθεση. Με μοναδικό μελανό σημείο, γράφει, τη μελό ερμηνεία του Ιωαννίδη στον διπλοπαρκαρισμένο, γιατί ο διπλοπαρκαρισμένος λέγεται το τραγούδι. Και όταν το διαβάσαμε με το Μιχάλη, ενθουσιαστήκαμε γιατί καταλάβαμε ότι πετύχαμε. Επιτάφιος γυρίζω πάλι στην ίδια γειτονιά. Ζεστό το απόγευμα και γκρίζω και τα φανάρια σαν κεριά. Και δρόμο στον επτάθαλασσό, λόγια βγαλμένα με τυρνουσό, λέξεις που τις τανίζουμε με τα λεξοκανή του πύρα και δεν ξεπλένονται μετά ούτε στη λίμνη του πλαστήρα.
Εσύ δεν θέλεις να με δεις, όμως το βλέμμα σου σε προλαβαίνει και μέσα στην καρδιά μου μπαίνει. Καρδιά καρδίτσα στις 9, γύρω στις 10 ερημιά. Κορνάρουν τώρα το γιατρό που έχει διπλό παρκάρι, το νόμιμο του εαυτό πλάι στο νέο το φεγγάρι.